πρώτο φάουλ του Βασίλη Ξανθόπουλου. Δείτε εδώ πως ουσιαστικά χωρίς να ξέρει τι να του κάνει, ξεφορτώνεται την μπάλα. Δρόμος είναι το πικ, πέρασε ο Καστανέδα, εκτελεί για 3 με ταμπλό. Καστανέδα. Ωραίο το πλάγιο βήμα και η εκτέλεση. Καστανέδα. Για 3 ο Αμερικανός είναι εύστοχος, όντας τον Σμιθ που έχει 10. Καστανέδα και πάλι για 3 από 45 μήνες και πάλι εύστοχος. Χρονιά στο Περιστέρι. Το βήμα στο φλάι, η εκτέλεση από τον Καστανέδα άστοχο. Σήμερα δεν έχει πάει καθόλου στη γραμμή. Καστανέδα για 3 μέσα. Τώρα πάμε να το ίδιο από το γιατρό του Σέβος. Τρίποντο. Καστανέδα, κάνει 4-3. Η λήξη του χρόνου. Καστανέδα για 3. Πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ξανά Καστανέδα με το Φίλμαν. Από πολύ μακριά ο Καστανέδα. Ξανά. Πήρε το σπιτ. Πασάρισε την αμήνα του πλευρά. Καστανέδα για 3. Μουρ. Καστανέδα. Τρίποντο. Τον ευθυδιασμό μέσα 35-48. Κοντά στο να στήσει τα αγκαλιάσει τη νίκη, ο Καστανέδα μειώνει. Είναι πιο ψύχρεμη στην τελική προσπάθεια οι παίκτες του. Αυτό ζήτησε. Μπουρ, Καστανέδα, τρίποντη εκτέλεση. Μπάλα στην καμπύλη. Ψηλά ο Μουρ. Καστανέδα φτάρει πιο γρήγορα και πιο πολύ από τον καθένα. Καστανέδα. Γρήγορο πιστόλι, άστοχος εδώ. Παπαδάκης, δεν βγήκε η πάσα. Ξαναφτάνει η μπάλα στα χέρια του. Από μακριά εύστοχος ο Καστανέδα. Κακό ή καλό η χορηγή. Από μακριά Καστανέδα για 3. Το Φλάτεν. Καστανέδα η προσποίηση, πλάγιο βήμα για 3 μέσα. Στα αντίπαλο. Καστανέδα που εδώ σουτάρει από τη γωνία αλλά στο για 3. Αστοχή στη βολή. Αστοχή και στην τρίτη. Είναι η πρώτη βολή που θα εκτελέσει σήμερα και επιτυχημένη στις 6 πρώτες αγωνιστικές με μέσο όρο 14,7 πόντους. Πήγε μέχρι το τέλος και στόχισε ο Παπαδάκης, πρώτη πάσα στο Καστανέδα. Πηγαίνει στο drive, Eurostep και καλάθι από τον Εξέβιερ Καστανέδα. Το ψηλό του κολοφού να βγει έξω, να παίζει αρκετά φαντάζομαι όπως και στο προηγούμενο παιχνίδι της ομάδας του πρώτου. Ο αδερφός του αγωνίζεται στο NBA. Φάουλ και καλάθι. Το λιγότερο είναι να πάει σε μια καθαρή άμυνα. Γι' αυτό κάνει, αλλά σκοράρει ο Καστανέδα. Υπολογιστεί μέχρι τώρα σε 6 αγωνιστικές και ήδη έχει τρυπήσει το ταβάνι. Καστανέδα εύστοχος. Στρατηγικός πίνακας εναρμονίστηκαν και τα δύο. 30-21 λοιπόν. Εύστοχος ο Καστανέδα. Θέλει όμως να του δώσει χρόνο υπολογιστής του Παπαθεοδόρου. Ατομική ενέργεια από τον Καστανέδα μπορεί να δικαιωθεί. Νόρτον, το Μπουζέλο, γραφτεί πάσα στην αδεία του πλευρά. Καστανέδα ένα βήμα πίσω, η εκτέλεση για 2. Ψάχνει επιλογή, δεν την
τρεις και Καστανέδα κάνει το drive, πασάρι στον Μουρ και ένα καλάθι και heads out άμυνα από τον Κάκουμπιτς. Καστανέδα, πάσα στον Κρόμο, θα καρφώσει και πάλι. Καστανέδα. Ζάρας. Μέσα από τον τρίποντο. Τον Καστανέδα. Ζάρα στη γωνία για τρεις. Καστανέδα με τον Χάντς. Θέλει να τους περάσει όλους, βγάζει έξω τον Παπαδάκη. Καστανέδα. Ανοίγει το πλάκι με τον άλλο Παπαδάκη και εκτελεί αμέσως για τρεις. Είναι ξανά αυτό. Ανεβαίνει ο Μουρ για να δώσει το screen. Καστανέδα. Αντίνα στην πλευρά. Φώτο. Για τρεις είναι εύκολο. Καστανέδα. Στη γωνία η πάσα του. Δεν μπορεί να μειώσει. Αγώνισε στους δύο πόντους στη γωνία. Ευθεδιασμός. Κόφεϊ για μόνο ο Κάρκομα δεν τα καταφέρε. Δεν έφτασε. Σπρίτσιος. Το λέει άμα από την αρχή. Είχε 18,2%. Καστανέδα. Σκαστή πάσα, Μουρ, Κάρπομα. Παπαδάκης. Δεν βγαίνει pick and roll. Τώρα η assist και ο Τσάπης μειώνει. Να δούμε αν μπορεί να γίνει και απειλητικό. Καστανέδα, άστοχος. Ένα πολύ δυνατό παιδί. Καστανιέδα, προσωπική ενέργεια, θα απαιτήσει. Καστανέδα. Το στόμα από τον Σμιτ εντυπωσιακό. Καστανιέδα. Δίνει το screen. Καστανιέδα προσπάθησε να μπει μέσα. Πολύ καστικό. Σύλλογο κλέβω κράτη. Λεπτά και 5 δευτερόλεπτα. Η επίθεση είναι για τους Βελούδους. Κονιαρής προσπάθησε να περάσει το Ψυχόπουλο. Δείχνει πιο έτοιμος από κάθε άλλο παίκτη σε αυτή την ηλικία. Η τελευταία επίθεση θα είναι για το Λάμπιο όμως, καθώς ο Καστανιέδα έκανε το πλέκτημα πάνω στον Κονιαρή. Πάει μέχρι μέσα, φοβερό να λάβει. Η διαφορά δεν εξασφαλίζει τον Απόλλωνα σε καμία περίπτωση. Λάθος καινούριο από τον Απόλλωνα, έχει επιδοθεί σε σωρία λαθών. Τελικά εξάρτησε όλη την επίθεση του οποίου έχει φτάσει. Παρέμβαση αντιπάλου, κάνει τον Ζαντόπουλο η μπάλα. Χάντς θέλει να εκτελέσει, το κάνει άστοχο. Λούτζι στα 5 δευτερόλεπτα, ωραία πάσα για τον Μιλουτίνοφ και κάρφωμα. Κάναν στέκεται πίσω από το σκριν, εκτελεί για τρεις. Την ελάχιστη τρίτο, περνάει από τον Καστανέδα και Πάει πάνω του ο Χέλος. Πολύ ωραία η τρίπλα. Για τρεις. Μέσα κι αυτό. Περνάει στο Reynolds, με αντίπαλο τον Καστανιέδα. Έχει δείγμα. Σχεδόν και νίκε. Τρίποδο του Κούλου στα 87 μέτρα είναι άστοχος. Μάχη από τον Λιπανάν. Καστανιέδα, στο δοκίμονο. Σήμερα, μόλις το ίδιο. Μείνει χαμηλά σε σχέση με την επίθεση. Ζαντόπουλο μπήκε πίσω η μπάλα.
για 3.